Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην βραδιά που διοργανώνει ο Δήμος Κιάθου με τους σπουδαίους καλλιτέχνες Καριοφιλιά Καραμπέτη και Μανώλη Μητσιά. Σε μια βραδιά αφιερωμένη σε μια ανθολογία της ελληνικής ποίησης μεταξύ αυτών των σπουδαίων νομπελιστών ποιητών, του Σεφέρη, του Ελίτη και άλλων σπουδαίων. Σε μια βραδιά που έχουμε μαζί μας για τρίτη φορά φέτος τη σπουδαία Καριοφιλιά Καραμπέτη και τα καλά είναι να τα επαναλαμβάνουμε. Και για δεύτερη φορά το Μανώλη Μητσιά τα τελευταία τρία χρόνια. Σας ευχαριστούμε. Καλή θέση. Πού να βρω την ψυχή μου το τετράφυλλο δάκρυ, πού να βρω Χαιρόμαστε πολύ που είμαστε μαζί σας απόψε εδώ στο πανέμορφο νησί σας και σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας σε αυτό το οδηπορικό στην ελληνική ποίηση και μάλιστα στη μελοποιημένη ελληνική ποίηση. Μόλις ακούσαμε το «Με το λίχνο του άστρου» από το άξιο νεστή του Οδυσσέα Ελίτη σε μουσική Μίκη Θεοδωράκη. Παράτερα πράγματα παίρνει στα χέρια του. Μια πέτρα, ένα σπασμένο κεραμίδι, δυο καμένα σπίρτα, το σκουριασμένο καρφί στον απέναντι τοίχο. Ο Σολωμός ήταν πολύ μεγάλος ποιητής και πιστεύω ότι εάν οι ξένοι μπορούσαν να διαβάσουν ελληνικά, θα τον είχαν κατατάξει μέσα στους 5-10 κορυφαίους του κόσμου όλων των αιώνων. Από το Σολωμό ξεκινούν όλοι οι μεγάλοι νεότεροι ποιητές μας, με εξαίρεση τον Ανδρέα Κάλβο, που ήταν σύγχρονός του. Ο Κωστής Παλαμάς, ο Άγγελος Ικελιανός, ο Κώστας Βάρναλης, ο Μέγας Κωνσταντίνος Καβάθης, ο Κώστας Καριωτάκης, η Μαρία Πολυδούρη, ο Ναπολέων Λαπατιώτης, η γενιά του 30. Ο Γιώργος Σεφέρης, ο Οδυσσέας Ελίτης, ο Γιάννης Ρίτσος, ο Νίκος Γκάτσος, ο Νίκος Καβαδίας. Και από αυτούς φτάνουμε στις μέρες μας με ποιητές όπως ο Τάσος Λιβαδίτης, ο Μανώλης Αναγνωστάκης, ο Δημήτρης Χριστοδούλου, ο Μιχάλης Κατσαρός, ο Μάνος Ελευθερίου και άλλοι πολλοί και σπουδαίοι. Ο κατάλογος είναι τεράστιος και λυπούμαστε που είναι αδύνατο να τους συμπεριλάβουμε όλους σε ένα δίωρο αφιέρωμα. Άλλοτε απ' τον ίδιο ουρανό έπαιρνες τρεις μήνες στην αράδα με το καπετάνιο τη μηγάδα, μάθημα πορείας νυχτερινό σε ένα μαγαζί του Νοζιμπή. Στο μαχαίρι δυο σελήνια, μέρα μεσημέρι απαστηλίνια, ξάστραψε σαν φαρό αναλαμπή κάτω στις ακτές της Αφρικής. Πάνε χρόνια τώρα που κοιμάσαι, φανάρια πια δεν τα θυμάσαι και το γλυκό της Κυριακής. Ωραία
και σβήστηκε η γραφή. Με φοβέρες και με μάτια.
Σας ευχαριστώ.